την καθιερωμένη επισημότητα και με θρησκευτική κατάνοιξη έγινε στην πλατεία δεξαμενής της πρωτευούσης η τελετή του αγιασμού των υδάτων και της καταδύσεως του Τιμίου Σταυρού. Της τελετής, στην οποία παρέστησαν εκπρόσωποι της κυβερνήσεως, εαρχέ της πόλεως και πλήθη πιστών, εχοροστάτησε ο επίσκοπος Δέρβης κ. Κοσμάς. Σύμφωνα με τα καθιερωμένα, επίκεντρο του αγιασμού των υδάτων στην εορτή των Θεοφανίων ήταν και πάλιν ο Πειραιεύς. Στην τελετή αυτή παρέστησαν η ευτού εξοχότης ο αντιβασιλεύς στρατηγός κ. Ζωητάκης, ο αντιπρόεδρος της κυβερνήσεως κ. Πατακός, μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου, η ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας, η αρχέ της πόλεως, μέλη του διπλωματικού σώματος και άλλοι επίσημοι. Ο αγιασμός, στον οποίο εχοροστάτησε ο Μητροπολίτης Πειραιώς κ. Χρυσόστομος, εχαιρετίστη με τους χαρμοσύνους παρατεταμένους συρριγμούς των ελιμενισμένων στον Πειραιά πλοίων και με κοδωνοκρουσίες των εκκλησιών.